Σε μικρό σταφιδεργοστάσιο στον κάμπο του Αγίου Σίλα έχει μετατρέψει χώρους του σπιτιού του ένας νεαρός Ηρακλειώτης, ο οποίος μάλιστα εγκατέλειψε το χώρο του λαϊκού τραγουδιού για να ασχοληθεί με την γεωργία. Παράγει την δική του ποιοτική σταφίδα από την γαλλική ποικιλία Κανέ και τον ντόπιο Σουλτανί, πουλώντας χωρίς μεσάζοντες σε εταιρείες ξηρών καρπών και παραδοσιακών προϊόντων του Ηρακλείου σε τιμές από 3 μέχρι και 5 ευρώ ανά κιλό. Εγώ τα κάνω όλα στο χέρι, δεν χρησιμοποιώ μηχανήματα, γι' αυτό τη λέω και σπιτικιά. Είναι σταφίδα όλη στο χέρι. Όταν το 2000 πήρε τη μεγάλη απόφαση να ασχοληθεί με την καλλιέργεια της γης, άρχισε να προβληματίζεται, μέχρι που βρήκε τον τρόπο να παράγει σταφίδα στο δικό του σταφιδεργοστάσιο. Ο Γιώργος Αρετίνης, στο σπίτι του στον κάμπο του Αγίου Σίλα, έχει εγκαταστήσει μια μικρή μονάδα επεξεργασίας της σταφίδας που παράγει από τα δικά του σταφύλια με χειροκίνητα μέσα που κατασκεύασε ο ίδιος. Ήμουν τραγουδιστής για πάνω από 20 χρόνια, πάρα πολλοί με ξέρουν, έχω δουλέψει σε πάρα πολλά μέρη. Έγινα αγρότης από το 2000, έμεινα εδώ με τη γυναίκα μου, χτίσαμε το σπίτι μας, επαναπατριστήκαμε με λίγα λόγια, επενδύσαμε στην περιουσία που είχαμε, την αξιοποίησα, την έφτιαξα και τώρα, να που χρειάστηκε, ο Γιώργος Αρετίνης δουλεύει πολύ σκληρά για να καταφέρει χωρίς μεσάζοντες να πουλά ο ίδιος τη σταφίδα του σε εταιρείες με ξηρούς καρπούς και παραδοσιακά προϊόντα, απολαμβάνοντας από 3 έως και 5 ευρώ το κιλό. Αφού λοιπόν γίνει ο καθαρισμός, φύγουν τα περισσότερα λύκια, ξαναμαζεύουμε τη σταφίδα πάλι σε κλούβες και υπόψη είναι 2 λογιών σταφίδες, 2 λογιών ποικιλίες έχω εγώ. Είναι η Σουλτανί και αυτή είναι η λεγόμενη Κανέρ. Είναι από μόνη της χοντρή, ενώ οι άλλοι είναι πιο ψηλοί ή πιο παραδοσιακοί που ξέρουν όλοι. Επόμενο στάδιο, η μεταφορά της σταφίδας και το τρίψιμό της στο χώρο του μικρού σταφιδεργοστασίου. Ένα σταφιδεργοστάσιο όμως που λειτουργεί με το χέρι, χωρίς μηχανικά μέσα. Από τις κλούβες όπως είναι, τη βάζουμε εδώ. Τη βάζουμε εδώ και αρχίζουμε το τρίψιμο. Αφού λοιπόν τριφτεί καλά, έτσι, για να αραιωθούν οι ρόγες μεταξύ τους και να αφαιρεθούν τα περισσότερα πράγματα, και τρίψε, δεν μένει τίποτα. Που λοιπόν περάσει το πρώτο τρίψιμο, έχουμε τη διαδικασία, εγώ έχω κάνει έναν αιμιστήρα και βγάζω τα περισσότερα λύκια. Θα ξαναγίνει πλύσιμο, άπλωμα στον ήλιο, τρίψιμο ξανά και στο τέλος, μία-μία η σταφίδα θα επιλεγεί με το χέρι. Εγώ από πιτσιρίκι που ήμουν μικρός στα χωράφια και πάλι μαθαίνω. Ρωτάω τους παλιούς στο χωριό πώς να κάνω αυτό, μαζεύω γνώμες. Δεν είναι εύκολα τα πράγματα.